Μετά από μια ακόμη εκλογική αναμέτρηση, το Real Economy επιστρέφει στην Αθήνα. Θα δούμε πώς ένα κόμμα που μέχρι πριν από λίγα χρόνια ήταν outsider σχεδιάζει να βάλει την Ελλάδα σε αναπτυξιακή τροχιά. Σε αυτή την εκπομπή θα μιλήσουμε για όσα υπέφεραν οι Έλληνες όλα αυτά τα χρόνια, αλλά και για τις προσπάθειες που κάνουν για να βγουν από την κρίση. Θα αναλύσουμε τι μπορεί να γίνει σε μεσοπρόθεσμη αλλά και μακροπρόθεσμη βάση, ώστε η χώρα να επανέλθει σε τροχιά ανάπτυξης. Θα ζητήσουμε από τον Γιώργο Σταθάκη, νέο Υπουργό Οικονομίας, να μας πει πώς σχεδιάζει να προωθήσει τις αναγκαίες μεταρρυθμίσεις σε μια δύσκολη συγκυρία. Πριν δούμε το μέλλον, ας ρίξουμε μια ματιά στο επώδυνο ταξίδι των Ελλήνων αλλά και ολόκληρης της Ευρώπης, στο crash course του Real Economy. Το 2009 οι φόβοι για χρεοκοπία οδήγησαν στην ελληνική κρίση. Λιτότητα με αυξήσεις φόρων και περικοπές δαπανών ήταν η συνταγή του πρώτου σχεδίου διάσωσης της Τρόικας. Ακολούθησε ένα δεύτερο πακέτο 109 δισεκατομμυρίων από τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης. Στους Έλληνες προσφέρθηκε η μείωση του 50% του χρέους που κρατούσαν οι ιδιώτες μέσω του PSI. Η κυβέρνηση όμως έπεσε και προκηρύχθηκαν εκλογές. Παρά τις έντονες διαμαρτυρίες, οι Έλληνες πήραν ακόμα 130 δισεκατομμύρια ευρώ. Μια συμφωνία για το χρέος ήταν γεγονός, αλλά η χώρα οδηγήθηκε στις κάλπες 2 φορές μέσα σε ένα χρόνο. Ακολούθησαν χιλιάδες απολύσεις στο δημόσιο τομέα, ενώ η χώρα είχε την υψηλότερη ανεργία στην Ευρώπη. Συνεχίζοντας στον δρόμο της λιτότητας, η Ελλάδα κατάφερε να πουλήσει τα πρώτα της ομόλογα εδώ και 4 χρόνια. Όμως αυτό δεν στέρισε την νίκη του ΣΥΡΙΖΑ στις ευρωεκλογές. Η αποτυχία εκλογής Προέδρου της Δημοκρατίας οδήγησε στις κάλπες της 25ης Ιανουαρίου. Οι συνεχείς εκλογικές αναμετρήσεις ίσως δίνουν την εντύπωση ότι οι Έλληνες δεν αγαπούν τις μεταρρυθμίσεις. Όμως, οι συνεργάτες της εκπομπής Φάνι Γκορέ έφερε μια τούρτα που αντιπροσωπεύει τα χρήματα που δόθηκαν για τη διάσωση της Ελλάδας. Ένα μεγάλο κομμάτι πήγε στην ανακεφαλαιοποίηση των ελληνικών τραπεζών, ένα άλλο κομμάτι στο δημόσιο και ένα μεγάλο κομμάτι στην αποπληρωμή των τόκων. Μόνο η αληθινή οικονομία στην Ελλάδα δεν απορρόφησε χρήματα, κάτι που οδήγησε σε μαζική ανεργία. Έτσι, η Σήμερα του Χτίδου προσπαθεί να καταλάβει αν οι Έλληνες αποδέχονται τη μοίρα τους ή προσπαθούν να την αλλάξουν. Ο όρος μεταρρύθμιση είναι ίσως ο πιο χρησιμοποιημένος όρος στην Ελλάδα τα τελευταία 4 χρόνια. Πώς βιώνουν όμως οι Έλληνες την επιταγή για μεταρρυθμίσεις? Για να πάρουμε μία γεύση, ήρθαμε στο Δήμο Καλιθέας. Στο Δήμο που εφαρμόζεται μία πολλά υποσχόμενη μεταρρύθμιση, το εγγυημένο κοινωνικό εισόδημα. Γιατί λοιπόν αυτή η μεταρρύθμιση είναι τόσο διαφορετική? Στο παρελθόν, μεταρρύθμιση σήμαινε πως οι άνθρωποι έπρεπε να ζουν με χαμηλότερους μισθούς και συντάξεις, αλλά και υψηλότερους φόρους. Αυτή η πολιτική οδήγησε σε σκηνές όπως αυτή, φτώχεια και ανεργία στους δρόμους της Αθήνας. Η Ντίνα είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. 4 χρόνια πριν δεν μπορούσε να φανταστεί πως με το εγγυημένο κοινωνικό εισόδημα των 200 ευρώ θα έπρεπε να φροντίζει την οικογένειά της. Ακόμα και για θέσεις πωλήσεων προτιμούν κάποιους με μεταπτυχιακά ή μεγαλύτερη προϋπηρεσία. Όσοι καταφέρνουν να βρουν δουλειά, εργάζονται με μισθούς πείνας. Έψαχνα για δουλειά, σχεδόν 2 χρόνια δεν έβρισκα δουλειά. Πάει τώρα 6 μήνες που δουλεύω σε ένα φαγάδικο delivery. Πηγαίνω 3 με 4 φορές την εβδομάδα και δουλεύω 4 ώρες. 3 ευρώ την ώρα. Το ελάχιστο κοινωνικό εισόδημα βοηθά τους πιο ευάλωτους πολίτες. Όμως μερικά χιλιόμετρα μακριά από την Καλιθέα λειτουργεί μια μονάδα που βοηθάει όσες επιχειρήσεις παλεύουν να αντιμετωπίσουν την κρίση και να αναπτυχθούν. Ο Χρήστος και οι συνεργάτες του είναι μία από αυτές τις περιπτώσεις. Υπάρχουν καινούρια χρηματοδοτικά εργαλεία από την Ευρώπη και υπάρχουν και κινήσεις και από την Ελλάδα, όπως οι καινούργιες μορφές εταιρείες που μπορούν να στηθούν πολύ γρήγορα και ελπίζουμε πολύ σύντομα να υπάρξει αλλαγή και στο φορολογικό πλαίσιο, αλλά ίσως και στη χρηματοδότηση των επιχειρήσεων. Στην Ελλάδα το πρόβλημα είναι πως οι περισσότερες μεταρρυθμίσεις που θα μπορούσαν να κάνουν τη χώρα πιο παραγωγική και ανταγωνιστική τελικά έμειναν στα χαρτιά. Ακόμα και ο Νίκος, που μόλις επέστρεψε από την Ολλανδία για να ξεκινήσει τη δική του εταιρεία, πιστεύει πως το βασικότερο είναι να αλλάξει η νοοτροπία των Ελλήνων. Θα μ' άρεσε να μην βλέπω τόσο γκρίνια στην Ελλάδα και στον Έλληνα και να βλέπω τους ανθρώπους πρόθυμους να συνεργαστούν για να φέρουν ένα αποτέλεσμα.
Συνάντησα τον Γιώργο Σταθάκη, τον νέο υπερυπουργό Οικονομικής Ανάπτυξης. Είναι υπεύθυνος για την ναυτιλία, τις μεταφορές και τον τουρισμό. Η πρώτη μου ερώτηση αφορούσε τις πρώτες 100 ημέρες του ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία. Ποιο είναι το αναπτυξιακό του σχέδιο και ποιος θα το χρηματοδοτήσει? Λοιπόν, η βασική ιδέα είναι να πάρουμε ορισμένες αναπτυξιακές πρωτοβουλίες εντός των πρώτων 100 ημερών. Θα αφορούν κυρίως τη συνέχιση των μεγάλων έργων υποδομής. Την ίδια στιγμή θα προχωρήσουμε σε ρυθμίσεις για τις υπερχρεωμένες μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, προκειμένου να διευκολυνθεί η επιστροφή τους σε αναπτυξιακή τροχιά. Υπάρχουν δύο τομείς που είναι πολύ κρίσιμοι για τους δανειστές, όπως η μεταρρύθμιση της δημόσιας διοίκησης. Αυτή τη στιγμή στην ελληνική οικονομία υπάρχουν δυνάμεις που επιθυμούν την ανάπτυξη και εμείς πρέπει να ενισχύσουμε αυτό το στοιχείο. Λοιπόν, αυτό που λέτε μοιάζει με ένα καλό σύνθημα, αλλά πώς ακριβώς θα το πετύχετε? Δεν υποσχεθήκαμε γενική αύξηση των μισθών. Όμως ο κατώτατος μισθός είναι ένα κρίσιμο στοιχείο και αφορά τον ιδιωτικό τομέα. Ξέρετε, δεν έχει άμεσο δημοσιονομικό κόστος. Μόλις το 8% του ιδιωτικού τομέα πληρώνει τον ελάχιστο μισθό. Μήπως δημιουργείται εμπόδια στον ιδιωτικό σας τομέα? Έχουμε έρθει σε συμφωνία με τον Σύλλογο Ελλήνων Βιομηχάνων και την επιχειρηματική κοινότητα που μπορούν να χειριστούν αυτές τις αλλαγές. Οι επιλογές μας δημιουργούν εντάσεις σε συγκεκριμένα πεδία του κράτους, όπως οι προμήθειες, τα δημόσια έργα και ούτω καθεξής. Η ναυτιλία και ο τουρισμός κατά πάσα πιθανότητα χρειάζονται αλλαγές σε σχέση με τη μείωση της γραφειοκρατίας. Η Ελλάδα δεν έχει επενδυτική νομοθεσία και εμείς σκοπεύουμε να καλύψουμε αυτό το κενό. Ο αριθμός των θεσμικών μεταρρυθμίσεων στις οποίες θα προχωρήσουμε θα βοηθήσουν τις βιομηχανίες μικρής και μεσαίας κλίμακας, αλλά θα προσελκύσουν και νέες επενδύσεις από το εξωτερικό. Νομίζετε πως οι πιστωτές θα ακολουθήσουν τη γραμμή σας? Ο χρόνος είναι με το μέρος μας, γιατί όλοι θα πιστούν πως ο ΣΥΡΙΖΑ προσπαθεί να βελτιώσει την κατάσταση στην Ελλάδα. Στα χαρτιά φαίνεται καλό, αλλά πόσο ρεαλιστικό είναι το αναπτυξιακό σχέδιο του ΣΥΡΙΖΑ? Ο Τζιοβάνι Μάτζι εξετάζει τις διαπραγματευτικές δυνάμεις αυτής της κυβέρνησης, ενώ αναζητεί πώς η χώρα θα επανέλθει σε αναπτυξιακή τροχιά. Από τις 25 Ιανουαρίου η Ελλάδα πρωταγωνιστεί στα πρωτοσέλιδα όλου του κόσμου. Όλοι παρακολουθούμε ένα παιχνίδι δηλώσεων μετά την αλλαγή πολιτικής από τη νέα κυβέρνηση που διεκδικεί αναδιάρθρωση του χρέους και ανατρέπει τις συμφωνίες με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Η προηγούμενη κυβέρνηση συμφώνησε πως η χώρα πρέπει να πετύχει τεράστιο πρωτογενές πλεόνασμα, όχι μόνο για να εξυπηρετήσει το χρέος, αλλά και για να εξοφλήσει το αρχικό κεφάλαιο. Εμείς πρέπει να βρούμε μια νέα λύση, έτσι ώστε οι πόροι να πηγαίνουν για την ανάπτυξη και την σταθεροποίηση της οικονομίας. Όμως, μέσα σε όλο το θόρυβο για την αναδιάρθρωση του χρέους, μήπως το μακροπρόθεσμο σχέδιο ανάπτυξης κινδυνεύει να χαθεί? Το αίτημα για αλλαγή των ευρωπαϊκών πολιτικών που θέτει η ελληνική κυβέρνηση έχει την αποδοχή μεγάλου αριθμού πανεπιστημιακών. Στόχος είναι η ισορροπία μεταξύ μεταρρυθμίσεων και ανάπτυξης. Οπότε, τι πραγματικά χρειάζεται η Ελλάδα? Θέσαμε το ερώτημα στον καθηγητή οικονομικών Πλούταρχο Σακελάρη, έναν άνθρωπο που ασχολείται με την ανάπτυξη στην Ελλάδα αλλά και σε όλη την Ευρώπη. Πρέπει να υιοθετηθούν πολιτικές που ενισχύουν την παραγωγική ικανότητα της ελληνικής οικονομίας, καθώς και τις μεταρρυθμίσεις στον δημόσιο τομέα. Πρέπει επίσης να διασφαλίσουμε ότι ο ιδιωτικός τομέας που παράγει εισόδημα για τη χώρα θα απαλλαχθεί από το διοικητικό φόρτο. Μόνο αν απλοποιήσουμε τις διαδικασίες θα καταφέρουμε να προσελκύσουμε περισσότερες επενδύσεις. Η Ελλάδα μοιράζεται το ίδιο αναπτυξιακό όραμα με άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Είναι προς το συμφέρον και των δύο πλευρών να έχουν ανάπτυξη. Εκεί που φαίνεται πως υπάρχει διαφωνία είναι στο βαθμό της δημοσιονομικής λιτότητας που πρέπει να εφαρμόζεται. Φαίνεται πως μόνο ένας συμβιβασμός θα επιτρέψει στους Έλληνες να περπατήσουν στη λεπτή γραμμή της ανάπτυξης.
Ας μιλήσουμε για την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Μετά την πρόσφατη απόφασή της, ελπίζετε ακόμη ότι θα έχετε πρόσβαση στο πρόγραμμα ποσοτικής χαλάρωσης? Λοιπόν, έχουμε επενδύσει πολλά σε αυτό γιατί εκτιμούμε πως θα είναι διαθέσιμο στην Ελλάδα. Μέχρι τον Ιούνιο θα έχουμε μια νέα συμφωνία με τους Ευρωπαίους εταίρους. Οπότε από την 1η Ιουλίου αισιοδοξούμε πως και η χώρα μας θα αξιοποιήσει αυτόν τον μηχανισμό. Τι θα κάνετε για να καθησυχάσετε τους διεθνείς επενδυτές που τώρα ανησυχούν? Μερικές ιδιωτικοποιήσεις που είχαν να κάνουν με το νερό και τις υποδομές δεν θα προχωρήσουν. Οι διαδικασίες σταματούν εδώ. Το επιχείρημά μας γίνεται ακόμη πιο δυνατό αν σκεφτεί κανείς τις εκτιμήσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Αρχικά περίμενε 50 δισεκατομμύρια από τις ιδιωτικοποιήσεις. Στη συνέχεια μείωσε το ποσό στα 14 δισεκατομμύρια και έπειτα από 4 χρόνια σε μόλις 3. Θα εφαρμόσουμε όσα έχουν συμφωνηθεί από την προηγούμενη κυβέρνηση. Δεν μπορείς να βάλεις την οικονομία σε πορεία ανάπτυξης χωρίς ξένες επενδύσεις. Εμείς θα ακυρώσουμε κάποιες συμφωνίες, κάποιες ιδιωτικοποιήσεις που μόλις ξεκίνησαν. Είστε μια κυβέρνηση φιλική προς την επιχειρηματικότητα? Παραμένουμε και θέλουμε να επιμείνουμε στη βασική μας στρατηγική που είναι υπέρ της Ευρώπης και υπέρ του ευρώ. Την ίδια ώρα είμαστε ανοιχτοί στη βελτίωση των σχέσεών μας με σημαντικές οικονομικές δυνάμεις όπως η Κίνα. Και με τη Ρωσία? Θα θέλαμε να αποκλιμακωθεί η ένταση με τη Ρωσία. Ανέκαθεν ήταν ένας καλός επιχειρηματικός εταίρος για την Ελλάδα. Γιατί πιστεύετε πως θα εξαντλήσετε την τετραετία? Πήραμε μια ισχυρή εντολή. Οι Έλληνες θέλουν να αλλάξει η χώρα τους. Σήμερα 1 στα 3 σπίτια ζουν στη φτώχεια. Θέλουμε να τελειώσει αυτό. Θέλουμε να βελτιώσουμε τις συνθήκες ζωής των πολιτών και να ανοίξουν δουλειές. Ελπίζουμε ότι θα τα καταφέρουμε. Κύριε Υπουργέ, και εγώ το ελπίζω. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας και εσάς που μας παρακολουθήσατε.